Λοιπόν, θα έλεγα ότι ξανάρχεται χειμώνας. Τέτοια εποχή να πέφτει χιόνι από τον ουρανό δεν έχω ξαναδεί. Τέτοιο παράξενο πράγμα δεν το έχω ξαναδεί κι ας είμαι 543 χρονών. Πρέπει εμείς να κάνουμε κάτι. Μου τη δίνουν τα παράξενα. Εσύ ξεφτέρι. Τις διαταγές σου, Παπαστρούμφ. Πρέπει να αντιμετωπίσουμε αυτό το κακό και να κάνουμε ό,τι μπορούμε για να μην παγώσει το χωριό μας και αποκλειστούμε. Οι υπόλοιποι θα φροντίσουμε να εφοδιαστούμε με νερό, τρόφιμα και ξύλα. Εμπρός, δουλειά γρήγορα! Φοβάμαι ότι αυτός ο χειμώνας θα είναι βαρύς και ατελείωτος. Ανεβάστε κι άλλα τρόφιμα, άντε! Κάντε γρήγορα! Δώσ' μην καθυστερείτε, δεν έχουμε καιρό! Εντάξει! Παπαστρούφ, το χωριό μας το σκέπασε το χιόνι. Δεν πήραμε και όλα τα τρόφιμα. Φοβάμαι ότι είμαστε πλέον καταδικασμένοι να παγώσουμε. Αχ, και τι θα κάνουμε τώρα, Παπαστρούφ. Μονάχα ένας μπορεί να μας εξηγήσει τι συμβαίνει. Θα επισκεφθώ τη μητέρα φύση. Πολύ περίεργο. Έχουμε άνοιξη και παρόλα αυτά χιονίζει. Δεν είναι φυσικό. Τι να συμβαίνει. Ω, το βιβλίο μου εξαφανίστηκε. Αυτός ο ανεπρόκοπος ο Δρακομέρι. Αλλά τι να το κάνει ο άχρηστος αυτό το βιβλίο, ο αγαράματος. Η ταραφύση, η ταραφύση. Ο Δρακομέρι. Λοιπόν, τι έτσι να πεις, η τέλεια παγίδα. Απάνω του. Συλλαμβάνεσαι. Έλα εδώ. Είσαι εχμάλωτο. Ήρθα μη σου ξεφύγει. Και σας γλυκά μου στρουμφάκια θα σας κάνω χρυσάφι. Και θα γίνω ο πλουσιότερος μάγος του κόσμου. Εσύ θα είσαι μονάχα μια κακιά ανάμνηση. Μη φεύγεις, που θα πας χωρίς εμένα. Τι είναι αυτό? Θα σου παρουσιάσω ένα πολύ καλό μου φίλο. Φίλο, δεν θέλω. Σε ευχαριστώ πολύ και τώρα θα γυρίσω στο χωριό. Θα πάω με τα πόδια. Δεν μπορώ να την περιμένω άλλο. Ας βρει το δρόμο μόνη της. Α, θα φτιάξω χρυσάφι. Θα γίνω πλούσιος. Φρικτά, απέσια πλούσιος. Και διαρακή βούλα μπρόφε και που να περπατώ για να φτιάξω στο λεπτό χρυσαφάκι χάροπο. Όλε! Στρουμφάκια! Ο Δρακουμέλ άρπαξε τη μητέρα φύση. Τη μητέρα φύση! Και έξι στρουμφάκια! Στρουμφάκια! Αν δεν ελευθερώσουμε τη μητέρα φύση, το δάσος θα παγώσει από το χιόνι. Τι δεν τρώμε? Εμπρός δρόμο! Πάμε, πάμε, πάμε! Ο Δρακουμέλ είναι φρικτός. Όχι, μικρούλι, θα μείνεις εδώ. Όχι, σου είπα, θα μείνεις εδώ. Θα μείνεις στο χωριό. Μείνε εδώ. Τσεφτέρ, λιχούδι, ντορεμί, το πόμολο της πόρτας. Έγινε, Παπαστρούφ. Thank you.
Ελένια, τι κάνεις εκεί? Την τουαλέτα μου. Ο κρόστρο της αμαρτίας. Κοιτάξτε, ο Παπαστρούφ. Να μην ανησυχείτε καθόλου. Θα σας βγάλουμε από εκεί. Αχ, τι όμορφος που είμαι. Αχ, τα μαλάκια μου, το μυτάκι μου. Όλα μου τέλος πάντων λάμπουν, αστράτου σύνετα. Τι είναι αυτό? Η Βιρζινέλ. Πού είμαι τέτοια μύτη? Ξύπνα, μητέρα Φύση, ξύπνα. Ελάτε γρήγορα! Έκπληξη! Πού τη δίνουν οι γάτες! Στην πόρτα γρήγορα! Καλή δουλειά! Και τώρα εσείς να του δίνετε όσο πιο γρήγορα γίνεται! Εγώ πρέπει να ξυπνήσω τη μητέρα Φύση! Μα Παπαστρούφ, δεν μπορούμε να σε αφήσουμε μόνο. Στρουβίτα, δεν θέλω αντιρρήσεις. Μάλιστα, Παπαστρούφ. Αχ, καημένε Παπαστρούφ, είναι φοβερό να βρίσκεσαι μόνο σου στο έλεος του Δρακουμέλ. Αν δεν ξυπνήσει, να μην με λένε Παπαστρούφ. Τι κάνεις εσύ εδώ? Κοιτάξτε! Κάποιος έρχεται με την άμαρτα. Αχ, ωραία, είναι έτοιμο. Έλα, άνοιξέ μου. Δρακουμέλ! Α, τι είναι αυτό? Χτυπούνε, νομίζω. Πού είναι το βιβλίο? Ξέρω πως μου το έκλεψες. Λοιπόν, τα στρουφάκια υπάρχουν. Πες μου την αλήθεια. Τα στρουφάκια υπάρχουν. Ασφαλώς όχι. Φύγανε. Φύγανε τα στρουφάκια που εξαφανιστήκανε. Πάνε. Να ένα στρουφάκι. Τότε λοιπόν υπάρχουν. Ο Παπαστρούφ. Συγγνώμη, Δρακουμέλα, αλλά με περιμένουνε. Όχι, περίμενε. Δρακουμέλ, είσαι ηλίθιος. Είσαι η ντροπή της μεγάλης μας οικογένειας. Και τώρα, έξω από εδώ. Κοίτα τώρα πώς θα τον σταματήσω. Όχι, ζωντανό είναι νεκρό. Κοίτα καλά, Δρακουμέλ, αυτή είναι η μεγαλύτερη μαγεία. Μ' αυτό μπορώ να αλλάξω τον κόσμο όλο. Αχ, κατρακυλάει! Παπαστρούφ! Τι είπε, Παπαστρούφ? Λιγώθηκες, Παπαστρούφ! Όχι, όχι, εντάξει. Αλλά το μικρό παπάκι. Είναι καταπληκτικό και θα έλεγα ότι... Καλώς! Ακούστε, στρουφάκια, ακούστε με καλά. Είμαι ο Μπαλτάσαρ, ο μεγάλος μάγος. Έξι από εσάς να έρθουν εδώ με το καλό, αλλιώς θα σας σκοτώσω όλους. Ακούσατε, θα σας σκοτώσει όλους. Όχι, ναι. Έχουμε κάτι για σένα, Μπαλτάσαρ. Πάρε κι άλλο ένα ακόμα. Δεν έχετε δικαίωμα να μπαίνετε εδώ μέσα.